984. Καλημερίσω και να καλωσορίσω στο ραντάρ και στο Δημοτικό Ραδιόφωνο της Αθήνας την εκπρόσωπο τύπου της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Αλεξάνδρα Σδούκου, έτσι, για μια συζήτηση για τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις που είναι αρκετές. Κυρία Σδούκου, καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή της. Μέτρα σε λίγη ώρα, θετικά μέτρα για τους πολίτες. Φαντάζομαι όπως όλοι και εσείς με σχετική ανυπομονησία τα περιμένετε. Ναι, έχουμε σε λίγη ώρα την επικύρωση από τη Eurostat των οικονομικών αποτελεσμάτων για το 2025, για τη χρονιά. Φαίνεται ότι για άλλη μια χρονιά θα έχουμε έτσι μια σημαντική υπέρβαση του στόχου των εσόδων. Αυτό πρακτικά δίνει στη χώρα δημοσιονομικό χώρο για να έχουμε νέα μέτρα, επιπλέον μέτρα στήριξης της κοινωνίας. Τώρα τι θα αφορούν αυτά τα μέτρα, να κάνουμε λίγο υπομονή να τα ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός. Αλλά θέλω να σταθώ, κύριε Κουκλουμπέρη, έτσι στην ουσία και θέλω να έτσι απευθυνθώ στους ακροατές, αν θέλετε. Το σκεφτόμουν και εγώ αυτό έτσι χθες σήμερα. Για πολλά χρόνια έχω την εντύπωση από τη δεκαετία του 80, ας πούμε έτσι, μέχρι τη χρεοκοπία, η χώρα μας έκανε το εξής. Μοίραζε πάντοτε λεφτά με δανεικά στην Ελλάδα. Ή ακόμη χειρότερα θα σας έλεγα ότι μοίραζε και μετά έψαχνε να δει από πού θα τα βρει αυτά τα χρήματα. Τώρα αυτό είναι επιπολαιότητα, είναι αμεριμνησία, δεν ξέρω, πάντως ξέρουμε σίγουρα όλοι μας πού μας οδήγησε αυτός ο τρόπος. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι κάτι διαφορετικό. Για πρώτη φορά αυτά που δίνουμε υπάρχουν. Τα έχουμε βάλει δηλαδή στην άκρη, όπως κάνουμε και στο σπίτι μας, θα σας έλεγα. Τα αποταμιεύουμε για ώρα ανάγκης και τα χρησιμοποιούμε από εκεί. Και επιπλέον αυτά δεν είναι και λεφτά που προέρχονται από υπερφορολόγηση της κοινωνίας. Το αντίθετο, το ξέρετε ότι έχουμε μειώσει, έχουμε καταργήσει φόρους, πάνω από 85 μειώσεις μέχρι στιγμής. Των πολιτών λεφτά δεν είναι αυτά, όμως από πολίτες. Από το ΦΠΑ που δεν τον μειώνει η κυβέρνηση, από τον ειδικό φόρο στα καύσιμα που επίσης είναι από τους ψηλότερους. Κοιτάξτε, αυτά τα χρήματα προέρχονται σίγουρα από την μείωση της φοροδιαφυγής μέσω της ψηφιοποίησης που γίνεται, και το δεύτερο είναι από την ανάπτυξη της οικονομίας που έχουμε στη χώρα μας. Και από τους φόρους που λέτε ότι μειώσετε, ο ΦΠΑ για παράδειγμα πόσο? Το κράτος δεν εισπράττει από το... Πόσα είναι, 40 δις νομίζω από το ΦΠΑ και τους ειδικούς φόρους. Ναι, αυτά είναι έτσι κι αλλιώς έσοδα για το κράτος, αλλά σας λέω ότι έχουμε όμως μια αυξημένη οικονομική δραστηριότητα πια στη χώρα, που αυτή μας φέρνει πόρους. Εγώ όμως αλλού θέλω να καταλήξω, ότι σε αυτό που έλεγα, ότι αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά αυτής της κυβέρνησης, νομίζω και του ίδιου του Κυριάκου Μητσοτάκη. Η αλλαγή παραδείγματος, και αυτό να το καταλάβουν οι πολίτες, ότι ξοδεύουμε όσα μας επιτρέπουν οι οικονομικές μας δυνατότητες με χρήματα που υπάρχουν, που έχουμε, που δεν τα τάζουμε, που δεν τα ψάχνουμε την επόμενη μέρα να τα βρούμε από κάπου, που δεν πάμε να τα πάρουμε δανεικά και φροντίζουμε να τα έχουμε στην άκρη για μια δύσκολη στιγμή. Δεν θα ήταν όμως, κυρία Σδούκου, προτιμότερο αυτό να γίνεται με μια λογική όχι κάθε τόσο πας επιδόματα? Είναι μια επιδοματική λογική που δημιουργεί και μια εξάρτηση. Επειδή συζητάμε πολύ για πελατειακό κράτος, για ρουσφέτη, αυτό όλο δεν ευδοκιμεί, αυτή η εξάρτηση δεν μεγαλώνει με τέτοιου είδους μέτρα? Δεν μεγαλώνει η εξάρτηση. Εμείς θέλουμε πάντοτε τα μέτρα να είναι μόνιμου χαρακτήρα. Το προφανώς όταν έχεις μια κρίση, όπως είναι αυτή τώρα με τον πόλεμο, και έχεις ας πούμε και μια ενεργειακή κρίση, σίγουρα όπως το κάνουν και οι άλλες χώρες, λειτουργείς βλέποντας και κάνοντας. Υπάρχουν και άλλα παραδείγματα. Ας πούμε στην Κύπρο που τη χρησιμοποιούμε πολύ, μείωσαν ΦΠΑ. Εδώ δεν μειώνεται. Ναι, να σας απαντήσω γι' αυτό. Για παράδειγμα, τώρα σκέφτηκα, ο έμφυα είναι ένα μόνιμο μέτρο. Η επιστροφή του ενοικίου που έχουμε πει, και αυτό η στήριξη στους χαμηλοσυνταξιούχους, θέλω να πω ότι δεν είναι η λογική της Νέας Δημοκρατίας να δίνει επιδόματα. Θέλουμε τα μέτρα να είναι μόνιμα. Αυτά τα οποία είναι προσωρινά έχουν να κάνουν πάντοτε με την κρίση. Ακούστε, κάθε χώρα έχει επιλέξει το δικό της, τα δικά της μέτρα με βάση κάθε φορά και τα δεδομένα που έχει κάθε μία χώρα. Γιατί άκουσα πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό γιατί η Κύπρος έκανε αυτό, μείωσε και εμείς δώσαμε κάτι άλλο.
ο καθένας πράττει στην κυβέρνηση και στη χώρα του. Καλά, σίγουρα αυτό, ναι, με βάση τα δικά του. Σημασία έχει αν το μέτρο που παίρνεις στο τέλος είναι στοχευμένο και μπορείς να χρησιμοποιήσεις με τα λιγότερα χρήματα να έχεις το μεγαλύτερο αποτύπωμα που μπορείς να έχεις. Εμείς λοιπόν τα μέτρα που επεξεργάστηκε το Οικονομικό Επιτελείο, αυτά για το πετρέλαιο εννοώ την βενζίνη, έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο, κύριε Κουκλουμπέρη, στην τσέπη τελικά. Δηλαδή αν μειώναμε το ΦΠΑ το fuel pass λέτε? Το fuel pass και αυτό επίσης υπολογίστηκε με βάση την διαφορά της τιμής. Ότι είναι πιο αποτελεσματικό για τον πολίτη, για τον οδηγό, σε σχέση με τη μείωση του ΦΠΑ. Ότι αν μειώναμε το ΦΠΑ, το περιθώριο που θα είχαμε να μειώσουμε θα ήταν 8 λεπτά όλα και όλα. Γιατί υπάρχουν και ευρωπαϊκοί κανόνες μέχρι πού μπορείς να κατεβάσεις την τιμή. Άρα 8 λεπτά και τελικά με το μέτρο το οποίο επέλεξε η κυβέρνηση, το όφελος είναι 20 λεπτά αντί για τα 8. Θέλω να πω ότι πετύχαμε με άλλο μέτρο καλύτερο αποτέλεσμα. Στην τσέπη του πολίτη πάντως μπήκανε 40 ή 50 ευρώ. Αυτό είναι το ποσό το οποίο... Για το fuel pass. Ναι, γι' αυτό, ναι. Ναι, γιατί αυτό υπολογίστηκε με το πόσο κόστιζε η τιμή της βενζίνης πριν ξεσπάσει ο πόλεμος, πόσο ανέβηκε αφότου ξέσπασε και υπολογίσαμε έναν μέσο όρο που γεμίζει κάποιος το τεπόζιτο και με βάση αυτό, από αυτή τη διαφορά προέκυψε λοιπόν αυτό το ποσό. Μάλιστα. Τώρα για να προχωρήσουμε τη συζήτηση, λέτε ότι δεν είναι, γιατί πολλοί λένε ότι έχει και έναν επικοινωνικό χαρακτήρα, υπάρχει μια αρνητική περιραίωσα ατμόσφαιρα, δηλαδή ότι συζητούνται τώρα η άρση ασυλίας των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Υπάρχει μια ατμόσφαιρα πίεσης και μέσα στην κοινοβουλευτική ομάδα. Λέτε ότι δεν είναι άσχετο αυτό, ότι η επιλογή του κ. Μητσοτάκη, δηλαδή του Πρωθυπουργού, να κάνει αυτές τις ανακοινώσεις σήμερα, σε αυτή τη χρονική συγκυρία? Όχι καθόλου. Να σας θυμίσω και πέρυσι έγιναν οι ανακοινώσεις για τα οικονομικά αποτελέσματα από την Eurostat, Elstat και μετά ανακοίνωσε η κυβέρνηση τα μέτρα. Θέλω να πω ότι τα σενάρια αυτά τα επεξεργάζονταν συνεχώς στα αρμόδια υπουργεία. Αλλά προέχει ανακοίνωση πάντα των επίσημων στοιχείων για το κλείσιμο της χρονιάς και αυτό γίνεται σήμερα. Στο θέμα τώρα της Βουλής, αν υπάρξουν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που θα πάνε κόντρα στη γραμμή υπέρ της άρσης της ασυλίας, αυτό πώς θα αντιληφθεί? Πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Και νομίζω ότι έτσι έχει δοθεί μια υπερβολική διάσταση στο ζήτημα αυτό της άρσης ασυλίας. Και για να καταλάβουν τώρα και οι ακροατές πράγμα μιλάμε. Ωραία, τώρα τι ώρα είναι? 12 παρά. Τώρα ξεκινάει η συζήτηση στη Βουλή για την άρση της ασυλίας. Αυτό το ζήτησε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Για ποιο λόγο? Να διερευνηθούν από τη δικαιοσύνη τα πιθανά αδικήματα. Πιθανά αδικήματα, κύριε Κουκλουμπέρη, δηλαδή δεν τα κρίνω και δεν τα αξιολογώ. Μιλάω ακριβώς με τα αντικειμενικά δεδομένα που έχουμε. Πιθανό αδίκημα, πιθανώς ένας βουλευτής που προώθησε στον ΕΠΚΠ ένα email που του έστειλε ένας πολίτης, άλλος βουλευτής που έκανε ένα ερώτημα για μια υπόθεση πολίτη που δεν ικανοποιήθηκε το αίτημα. Τελικά, άλλος ένας που ρώτησε απλά αν γίνεται αυτό που ζητάει ο πολίτης. Άρα τι λέτε, ότι δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό, το αξιολογείτε ως μη σοβαρό? Γι' αυτό σας λέω ότι δεν θα μπω στην αξιολόγηση. Φαίνονται ότι είναι κάπως αδύναμες αυτές οι δικογραφίες που ακούγαμε ότι θα είναι πολύ δεμένες, αλλά και πάλι σας λέω, αν θέλετε, ως νομικός θα εκπλαγώ αν δεν πάνε προς αρχιοθέτηση. Από εκεί και πέρα όμως προφανώς αυτό θα το αξιολογήσει και θα το κρίνει η δικαιοσύνη. Αυτό όμως που λέμε είναι ότι πρέπει να αρθούν αυτές οι ασυλίες για να προχωρήσει αυτή η διαδικασία που προβλέπει το Σύνταγμα. Είναι κάτι το οποίο το ζητούν οι ίδιοι ελεγχόμενοι. Δεν μπορεί να μείνει και πιστεύω ότι και εσείς το ίδιο θα κάνατε και εγώ και ο καθένας. Όχι, γι' αυτό λέω, αφού το ζητούν οι ίδιοι, γιατί να μην το κάνουν οι συνάδελφοί τους? Γι' αυτό πιστεύω ότι οι συνάδελφοί τους, εφόσον οι ίδιοι βουλευτές ζητούν να κριθούν, πρέπει να στηρίξουν αυτή την άρση της ασυλίας. Δεν υπάρχει, όπως το είπατε εδώ, κομματική πειθαρχία, δηλαδή οι βουλευτές θα ψηφίσουν κατά συνείδηση. Αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία.
υπάρχει και ένα έτσι ηθικό δίλημμα να ψηφίσεις υπέρ για περιπτώσεις που είτε μπορεί να είναι αβάσιμες, είτε μπορεί να χτυπάνε στο... Ναι, αλλά λέτε ότι είναι στη συνείδηση του κάθε βουλευτή να πράξει ό,τι επιθυμεί ο ίδιος. Ναι, και σίγουρα δεν θέλουμε να επιτρέψουμε και στην αντιπολίτευση να γυρνάει και να λέει ότι καλύπτονται. Ναι. Να αποφασίσει η δικαιοσύνη για να μην υπάρχει και αυτό το γαϊτανάκι της σκανδαλολογίας. Ναι, την ίδια ώρα όμως, σε σχέση με το θεσμό της δικαιοσύνης και την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, που είναι ένα τέτοιος θεσμός, υπάρχουν κάποιες σκοπιμότητες, γίνονται επιλεκτικές διαρροές. Αυτές τις ημέρες, σχεδόν καθημερινά, ο κύριος Γεωργιάδης, για παράδειγμα, λέει για τον εαυτό του κάτι τέτοιο. Το συμμερίζεστε? Έχει στοχοποιηθεί πολύ ο κύριος Γεωργιάδης, ίσως γιατί έχει έναν δικό του αδονικό τρόπο να λέει τα πράγματα, αλλά νομίζω ότι αν καταλήξουμε στην ουσία αυτών που λέει, μπορεί και να συμφωνήσουμε. Κοιτάξτε, υπάρχει μια παρανόηση. Η κυβέρνηση όχι μόνο δεν αμφισβητεί το ρόλο της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, αλλά την έχει υποστηρίξει, θα σας έλεγα, σε ό,τι έχει ζητηθεί, και αυτό έχει αναγνωριστεί και από την κυρία Κοβέση, είχε και σε δηλώσεις της, έχει ξανάρθει, δεν θυμάμαι, πριν από κάποιους μήνες. Ναι, και είναι και σήμερα εδώ, θα δώσει και συνέντευξη τύπου αύριο. Ναι. Και θα δούμε λοιπόν τι θα πούνε. Και το γραφείο της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας που είναι εδώ έχει στείλει επιστολή. Γενικά οτιδήποτε έχει ζητηθεί από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, είτε είναι παραπάνω εισαγγελείς, είτε είναι χώρος και διάφορα άλλα που έχουν ζητήσει, όλα αυτά έχουν ικανοποιηθεί. Από εκεί και πέρα αυτό που λέμε είναι ότι η δικαιοσύνη δεν είναι και αυτή υπεράνω κριτικής και σχολιασμού. Και ναι, όταν υπάρχουν διαρροές για μήνες, για βουλευτές και ονόματα που κυκλοφορούν δημιουργώντας ένα κλίμα, αυτά από κάπου προέρχονται. Πώς θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά όμως? Πρώτον λέμε ότι εντάξει, αυτό που είπαμε, το οποίο δεν είναι παρέμβαση στον ρόλο της εισαγγελίας. Δεν είπαμε μη στέλνετε δικογραφίες, δεν είπαμε μη κάνετε έρευνα, μη ψάχνετε τον Α, τον Β, όποιον θέλετε. Αλλά δεν γίνεται να αφήσουμε και αυτή τη σκιά να επικρέμεται πάνω από βουλευτές έτσι. Σωστό, αυτό λες. Καταλαβαίνω ότι επιτάχυνε τη διαδικασία ενδεχομένως έτσι, να κλείσει αυτή η υπόθεση, να διερευνηθεί, να πέσει φως, να μην κάνει ούτε τα μανταλάκια πρόσωπα, αδίκως. Πώς γίνεται, νομίζω ότι αυτό που είπε η κυβέρνηση θα πάρει μια νομοθετική πρωτοβουλία για να βοηθήσει και να επιταχύνει το έργο της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας. Παίζουν παιχνίδια κάποιοι εκπρόσωποι εδώ στην Ελλάδα, γιατί αναφέρεται η κυρία Πόπη Παπανδρέου ότι και αφήνουν το υπονοούμενο ότι μπορεί να έχει κάποια σκοπιμότητα. Δεν μπορώ να διανοηθώ και να πιστέψω ότι ένας θεσμός, ευρωπαϊκός θεσμός, υπησέρχεται σε εσωτερικά θέματα μιας χώρας και παίζει παιχνίδια. Όχι. Ο θεσμός καλά κάνει και πρέπει να κάνει τη δουλειά του. Αυτός ο θεσμός κάνει την ίδια δουλειά και σε όλες τις υπόλοιπες χώρες. Υπάρχουν τώρα πόσες χιλιάδες ανοιχτές υποθέσεις παντού. Αλίμονο. Αλλά εμάς μας ενδιαφέρει η αλήθεια, να σας είμαι ειλικρινής, και θεωρώ ότι και ενδιαφέρει και τους βουλευτές που δεν θέλουν να βρίσκονται σε ένα καθεστώς ομηρίας. Αυτό λέμε ότι δεν είναι ωραίο. Και πιστεύω ότι το ίδιο θα λέγαμε ακόμη και αν αφορούσε και βουλευτές της αντιπολίτευσης. Να σας είμαι ειλικρινής. Η συζήτηση για το ρουσφέτη, λοιπόν, που είναι πολύ της μόδας αυτές τις ημέρες, εσείς πώς το κρίνετε? Είναι πολιτική διαμεσολάβηση, είναι μέρος της πολιτικής μας κουλτούρας, είναι αντιθεσμική πρακτική, τι απ' όλα? Ναι, μεγάλη συζήτηση ανοίγεται γι' αυτό και θα κουνάει το κεφάλι τώρα όποιος μας ακούει. Σίγουρα στην Ελλάδα να πω ότι είναι συνυφασμένο αυτό, ότι είναι στο DNA, στην κουλτούρα μας, αυτή η πελατειακή σχέση. Πιστεύω όμως ότι αν ρωτήσουμε, ούτε ένας πολίτης θα ήθελε να καταφεύγει σε έναν μεσάζοντα για να εξυπηρετηθεί για το αυτονόητο, δηλαδή για την επαφή με το κράτος, από την άλλη πλευρά να εξυπηρετηθεί στα δικαιώματά του δηλαδή με το κράτος. Ούτε και ένας βουλευτής νομίζω ότι θα ήθελε να είναι στη μέση
και να κάνει αυτή τη διαμεσολάβηση. Άρα γιατί γίνεται? Αν το κράτος λειτουργούσε σωστά. Ναι. Τι να κάνουμε που στη χώρα αυτή, λοιπόν, δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε ένα σύγχρονο κράτος. Δεν λέω ότι, και δεν νομίζω ότι νικέται αυτό έτσι με μιας. Αυτός είναι ένας διαρκής αγώνας. Ναι. Ο μόνος τρόπος ξεκάθαρα για να κοπούν εντελώς τέτοιου είδους πελατειακές σχέσεις, εξάρτησης, είναι να βγει από τη μέση η ανθρώπινη μεσολάβηση. Ναι. Και πώς γίνεται αυτό? Καθαρά εξυγχρονεί, ψηφιοποιώντας τις διαδικασίες. Πολύ απλά. Και θυμάμαι παλιά, και όλοι μας, όταν ήθελες να πας στην εφορία για να κάνεις μια δουλειά, έβαζες μέσο για να πας στην εφορία. Ναι. Ή αν ήθελες να πάρεις τη σύνταξή σου, πάλι έπρεπε να ψάξεις να βρεις. Αυτά πια κλείπουνε. Ναι. Βλέπετε ότι μπαίνεις στο site, κοίταζα το παράδειγμα με το Fuel Pass τώρα. Τίποτα, κάνεις την αίτησή σου ψηφιακά, σου έρχονται τα χρήματα στο IBAN, τελειώνει. Στα πιο απλά και εύκολα, ναι. Υπάρχουν και άλλα όμως που δυστυχώς υπάρχουν, και αυτό το οποίο μας επισημαίνει και κόσμος τώρα που ακούει τη συζήτησή μας, είναι ότι υπάρχουν αρκετά χρόνια διακυβέρνησης από τη δική σας πλευρά. Δηλαδή δεν εξελέγει η Νέα Δημοκρατία χθες. Ναι, το ακούω αυτό το επιχείρημα και απαντώ ότι σίγουρα δεν περιμένει κανείς με ένα ραβδί να εξαφανίσει πλήρως ό,τι παθογένεια υπάρχει στο ελληνικό κράτος από συστάσεως του. Από την άλλη, μπορώ να σας επικαλεστώ πάρα πολλά παραδείγματα. Όχι τώρα όμως, κυρία Στούκ, την επόμενη φορά, στην επόμενη συζήτησή μας, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Πιστεύω ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχουν αρκετά παραδείγματα στις συνταγογραφήσεις, στα ιατρία, στα χειρουργεία, σε όλα αυτά, στις συντάξεις. Θέλω να πω πολλά πράγματα. Είναι σαφές το μήνυμα που θέλετε να περάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Καλή συνέχεια στην ημέρα σας. Η κυρία Αλεξάνδρα Σδούκου, εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Αθήνα 984, στους 98 και 3, ο σταθμός της πόλης μας.